start is the end. At the end, we scored the second goal, and this gave us what we should have taken as minimum from this game. Θα ξεκινήσω από το τέλος, όπου καταφέραμε να σκοράρουμε ένα δεύτερο goal, το οποίο μας έδωσε αυτό το ελάχιστο που μπορούσαμε να πάρουμε αυτό το παιχνίδι. We played a very good first half. Κάναμε ένα πολύ καλό πρώτο ημίχρονο. When we controlled everything and we had two good opportunities, we scored, we went out with 1-0, that was deserved. Ελέγξαμε την κατάσταση, είχαμε κάποιες ευκαιρίες, καταφέραμε να κάνουμε το 0-1, κάτι το οποίο ήταν ένα δίκαιο σκορ. And unfortunately for us, in the first moment, immediately how as the game started, second half, even being all there in that throwing, we received the first shoot goal. Και δυστυχώς για εμάς την πρώτη ευκαιρία στην οποία ήμασταν και όλοι οι παίχτες και στην δική μας μεριά του γηπέδου, καταφέραμε να δεχτούμε αυτό το goal από ένα πλάγιο. I believe that in that moment for 6-7 minutes was a little bit disappointed. It was a disappointment and we lost the good confidence which we showed in the first half. But after this was a strong will and strong work from the players to win the game, to gain those 3 points. Μετά το γκολ υπήρχε ένα διάστημα 6-7 λεπτών στο οποίο κυριάρχησε μια απογοήτευση και μας στέρισε την καλή αυτοπεποίθηση την οποία είχαμε στο πρώτο ημίχρονο. Από εκεί και πέρα επανήλθαμε, οι παίκτες έδειξαν τη θέληση, δούλεψαν πάρα πολύ για να πάρουν τους 3 πόντους. It was a strong reaction. Υπήρχε μια πολύ δυνατή αντίδραση. We missed opportunities, important opportunities. Χάσαμε σημαντικές ευκαιρίες. Because probably we were also too crazy to knowing that we have to win and we have to win. Και υπήρξε, αυτό μπορεί να οφείλεται και στο γεγονός ότι υπήρξε μια τρέλα εισαγωγικά γιατί ξέραμε ότι έπρεπε να κερδίσουμε. And in these situations, you lose the concentration. Was a moment when we were up, free kick. And after this free kick, we didn't organize immediately, being focused just on the situation of scoring. Σε αυτές τις καταστάσεις χάνεις λίγο τη συγκέντρωσή σου και σε μια φάση από ένα δικό μας ελεύθερο χτύπημα δεν προλάβουμε να οργανωθούμε σωστά και δεχτήκαμε το δεύτερο goal. And we received the second goal. Then after, as I said, was this draw that at least we take minimum. Και όπως είπα και πριν, πήραμε την ισοπαλία που είναι κάτι το ελάχιστο που μπορούμε να πάρουμε από αυτό το σημερινό παιχνίδι. You will say I don't care about everything. The players today worked a lot, push a lot. Our situation in football, when things are like this, we are also unlucky. We are also with this attitude to win the game, to immediately to follow. We must be more calm, to have more patience. Δεν με νοιάζει το τι θα πείτε εσείς και τι λέγετε γενικότερα. Οι παίκτες σήμερα έκαναν πολύ μεγάλη προσπάθεια για να πάρουν το παιχνίδι. Θα πρέπει να είμαστε πιο ήρεμοι σε αυτές τις καταστάσεις. Because things are like this in football. When you forget one aspect, you risk also to lose all the points. Γιατί τα πράγματα είναι έτσι στο ποδόσφαιρο. Αν ξεχνάς μια μεριά του νομίσματος, κινδυνεύεις να χάσεις όλους τους πόντους. At the end of the league, we'll count every point. Και στο τέλος του πρωταθλήματος θα μετρήσουμε τον κάθε μας πόντο. Can they ask something because you said that you don't care what they will say? Generally, not. Γενικότερα μιλάμε, όχι... Θέλω λοιπόν, coach, να σχολιάσει το γεγονός ότι ο κόσμος είδε το μάτι μας σκοράρει για να πετύχει το 2-2. Και όμως ενώ πήγαμε να τους χειροκροτήσουν, τους αποδοκίμασαν έντονα. Ο κόσμος δηλαδή δεν έμεινε σε αυτό το 2-2. Πιστεύω ότι είναι δικαιολογημένο ή αδικαιολογημένο. How you comment the fact that we scored the 2-2 and the players went to the fans and the fans didn't appreciate that move and they were not satisfied at all? What do you want to comment about this move? I didn't see this, but probably they push us to go and to go back for the game because there are other 2-3 minutes to be played. Δεν είδα αυτό, δεν το πρόσεξα αυτό. Ενδεχομένως να έγινε αυτό γιατί θα είχαμε ακόμα 2-3 λεπτά να παιχτεί παιχνίδι in the end of the game. Okay, these are aspects that we know very well. Fans are with a lot of passion. Fans
want all the time the team to win. They don't have this passion when such things could happen. Αυτές είναι καταστάσεις που ξέρουμε. Οι φίλαθλοι θέλουν η ομάδα να κερδίσει. Δεν έχουν πάρα πολύ μεγάλο πάθος και όταν το αποτέλεσμα δεν πηγαίνει τόσο καλά, λείπει αυτό. But with all the respect for them, the year it's to be played and the league and the goal and the happiness should be at the end of the season. Αλλά με όλο το σεβασμό απέναντι σε αυτούς, η σεζόν είναι μεγάλη και ο στόχος είναι στο τέλος του πρωταθλήματος. With their support, with full their support. Με την απόλυτη δική τους στήριξη. Because really today it is not to blame the work of the team. If you want to blame one decision, one reaction, this are normal things in the life. Γιατί σήμερα δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε τους παίκτες για την απόδοσή τους, για μια αντίδραση, για μια κίνηση μπορούμε. The team push a lot, work a lot, fought a lot, reacted a lot, and sometimes in football results are this. Η ομάδα όμως πάλεψε, προσπάθησε και αντέδρασε πάρα πολύ καλά, αλλά κάποιες φορές στο ποδόσφαιρο τα αποτελέσματα είναι αυτά. Γιατί η ομάδα, γιατί ο ΠΑΟΚ στο δεύτερο ημίχρονο δεν είχε την ίδια απόδοση που παρουσίασε στο πρώτο ημίχρονο όπως είχε ο Why the team didn't have the same performance as the first half, and let him say that there were two superficial mistakes and we received the two goals, and which is your explanation about that we didn't show the same level of performance in the second half? I explained very well what happened. Εξήγησα πάρα πολύ καλά το τι συνέβη. We received one goal immediately. Yes, as I said. But in football are these moments in when you take a decision, a reaction could be wrong. We mistook this and we received the goal. It's a problem because the others don't create something. And the first moment we have to avoid this. We have to avoid this. Κάναμε μια λάθος απόφαση και δεχτήκαμε ένα goal. Κάποιες φορές συμβαίνει αυτό στο ποδόσφαιρο, αλλά θα πρέπει να το αποφύγουμε αυτό. But the reaction after 55 minutes was unbelievable. Αλλά ήταν a strong will, with fighting, with going up, with creating three big opportunities and a lot of pressure, a lot of free kicks, a lot of corners. This means a good spirit, a good attitude and a good energy. Αλλά η αντίδραση μετά το 55ο ήταν πραγματικά απίστευτη, πάρα πολλές ευκαιρίες, corner, στημένες φάσεις, υπήρξε πάρα πολύ μεγάλη ενέργεια από εκείνο το σημείο και μετά. We build up things that are day after day with this focused on our target. As I said, for today, the work of the team is not to be blamed. Φτιάχνουμε πράγματα σιγά σιγά που θέλουμε να βασιστούμε πάνω σε αυτά και όπως είπα και πριν, δεν μπορούμε σήμερα να κατηγορήσουμε την προσπάθεια της ομάδας. We are not happy for the result, okay, because we didn't win, but the work was very good. Αλλά δεν είμαστε χαρούμενοι για το αποτέλεσμα γιατί δεν κερδίσαμε, αλλά η δουλειά ήταν πάρα πολύ καλή. Στη φάση του γκολ του Πανιωνίου, είδαμε τον Σαββίδη να κινείται πολύ εύκολα. Το πρώτο ή το δεύτερο? Το πρώτο γκολ του Πανιωνίου. Είδαμε το Σαββίδη να κινείται χωρίς κάποιο μαρκάρισμα στη μεσαία γραμμή. Να ανοίγει την μπάλα δεξιά. Ούτε εκεί υπήρξε πίεση πάνω στον Σπυριντόνοβιτς. Και πέτυχε ένα εύκολο γκολ ο Πανιώνιος, ο οποίος όλο το πρώτο ημίχρονο δεν είχε δείξει κάτι σημαντικό. Μήπως το γεγονός ότι στο πρώτο ημίχρονο ο Πανιώνιος δεν είχε καλή απόδοση, είχε δημιουργήσει και αν το διαπίστωσε αυτό στο ημίχρονο, στην ανάπαυλα, την αίσθηση στους παίκτες ότι θα είναι εύκολα τα πράγματα και υπήρξε χαλαρότητα. In the action of the first goal, they saw Savidis, the player of Panionios, moving very easy and passing to Spiridonovic, who was also without marking. Maybe the image of Panionios in the first half not being so good gave a moment of relaxation to our players, thinking that the game will be easy today? No. It was a decision or reaction in that moment when three players of us went to take the ball. Ήταν μια απόφαση δική μας λάθος, γιατί πήγαν τρεις παίκτες μαζί να πάρουν την μπάλα. And he escaped from this situation, passing on the other side. Ο Σαββίδης πέρασε περνώντας την μπάλα στην απέναντι μεριά. As I said, in the game, in these moments, with the pressure, with pressure of opponents, fighting, running, being also tired, in one moment, you could interpret wrong a situation. Unfortunately, as I said, when we make one mistake, immediately is a goal. Όπως είπα, this was our year
especially in outside games. Όπως είπα, γίνεται μια λάθος απόφαση. Τρέχουμε, υπάρχει μια μεγάλη προσπάθεια, πιθανόν να αξιολογηθεί λάθος. Το κακό είναι ότι σε όλα τα εκτός έδρας παιχνίδια η πρώτη προσπάθεια η οποία αξιολογείται λάθος την πληρώνουμε. Sometimes things happen. We have to fight against this and normally to find the, again the correct way to win the game as we did the home. Συμβαίνουν κάποια πράγματα. Εμείς αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να βρούμε το σωστό δρόμο να κερδίζουμε τα παιχνίδια όπως το κάνουμε στην έδρα μας. But now to start and to make a process for one reaction, for one mistake to a play, to a team and to players that really played very nice today. I believe that it's not fair. Αλλά να ξεκινάει μια διαδικασία για να μιλήσουμε για μια απόφαση λάθος κάποιων παιχτών ενώ η ομάδα πήγε πάρα πολύ καλά σήμερα, νομίζω πως δεν είναι δίκιο. Εγώ θέλω να πω ότι πράγμα το πάω σήμερα από τα χρόνια που έχω τα εκτός έδρας ήταν το καλύτερο και είναι η πρώτη φορά που πέφτει εδώ που είναι εκτός έδρας στο πρωτάθλημα. Απλά υπάρχουν ορισμένες φάσεις στην εξέλιξη των αγώνων που είναι κάπως ισχύς και δεν βάζει τον κόλλο πάω σε κρίσιμες στιγμές, δηλαδή είναι η φάση του πρίγιο. Η φάση του πέλγα, εντάξει, είναι η κανόνα του τερματοφύλακα. Το μόνο και τα άλλα εκτός έδρας μάτς όμως, ότι υπάρχουν καθοριστικές στιγμές που πρέπει πάμε να πάρουν το βάθμα και τα γραφή τι μπορεί να κάνει αυτό και τον πρίγιο της εξαγωγή να είναι εκτός των κόλλων στα εκτός έδρας. PAOK really today made the best away game for his opinion until now. We also scored, managed to score two goals. The problem is that in crucial moments of the game we don't manage to score like today with Prijovic and the action of Pelkas. Also in other away games we don't manage to do in crucial moments to score. Which do you think is the problem in this and where do you, how can you explain this thing? I totally agree that we miss these opportunities and we have. And as I said a lot of times, one, two opportunities and we have to score. Συμφωνώ απόλυτα με το γεγονός ότι χάνουμε αυτές τις κρίσιμες ευκαιρίες και το καλό είναι ότι έχουμε τις ευκαιρίες για να πετύχουμε το τέρμα. I believe that is a matter of not pressure, but to win and to not to have the calmness in that last moment. It's not about the pressure, okay, it's from everything, from the target, from a lot. It's also the opponent that is there. They defend, they are down, and you know, you have one moment. In that moment, you must be perfect. If you are not perfect, you miss. Πιστεύω ότι είναι θέμα της ηρεμίας και όχι της πίεσης που θα πρέπει να υπάρχει εκείνη την στιγμή και ο τρόπος που παίζουμε, ο τρόπος που παίζει ο αντίπαλος, θα έχουμε μία ευκαιρία, μία στιγμή που θα είμαστε ελεύθεροι και θα πρέπει να είμαστε τέλειοι σε εκείνη τη στιγμή. We had also some two, maybe two, three shoots that for good positions were out. Είχαμε και κάποια δύο-τρία σούτ από καλές θέσεις στα οποία η μπάλα πήγε πάρα πολύ out. This show exactly the spirit and the craziness to finalize, to score without having the calmness to have a more precise and better finalization. Αυτό δείχνει και την έλλειψη ηρεμίας στην κρίσιμη στιγμή για να έχουμε το καθαρό μυαλό, να έχουμε ένα πιο ακριβές τελείωμα. And with this good work that we did today, και με αυτή την καλή δουλειά που κάναμε σήμερα, we didn't win, yes, it's true, because we received this goal very fast. Δεν κερδίσαμε γιατί δεχθήκαμε αυτό το goal πράγματι πολύ νωρίς, το δεύτερο ημίχρονο. At the first situation. Και στην πρώτη κατάσταση. In which we weren't catching a counter-attack in transition. We were with at least eight players in that moment because came from a throw-in. Στην οποία κατάσταση δεν βρεθήκαμε από κάποιο transition, από κάποια μετάβαση από το επιθετικό μας παιχνίδι, αλλά με όλη την ομάδα μας τοποθετημένη από ένα πλάγιο. Normal that this put at the end it's a disappointment and you feel that you have the game in the hands and after you have again to go to fight to react very strong and lose this as I said this final decision. Και φυσιολογικό να υπάρχει μια απογοήτευση γιατί γνωρίζοντας πως έχεις το παιχνίδι στο χέρι σου πρέπει να ξαναπροσπαθήσεις να κάνεις το ίδιο πράγμα ακριβώς και αυτό είναι που οδηγεί και στο να λείπει η ξεκάθαρη απόφαση στην τελική ενέργεια. Θέλω να ρωτήσω πόσο ευχαριστημένος έμεινε από τη χρησιμοποίηση του Βιερίνια σε ρόλο αριστερού μπακχάτ, αν σκέφτεται να τον καθιερώσει σε αυτό το ρόλο, κάτι που ενδεχομένως να ακυρώσει και τις όποιες μεταγραφικές σκέψεις υπήρχαν μέχρι πρότινος για την ενίσχυση
How satisfied are you from the performance of Andre in the lateral side of the defense, and if this will cancel any plans that the team would have to take a player on this position on January? Look, Andre push a lot, push, runs, go with aggressivity and with confidence. He has a very strong personality. He knows very well to manage all the things that are around us. Ο Βιερίνια έχει πραγματικά πάρα πολύ καλή απόδοση, παίζει με επιθετικότητα, έχει προσωπικότητα, μπορεί να διαχειριστεί οτιδήποτε συμβαίνει γύρω μας. He spent a lot of energies, really a lot, being on the perfect timing in front and coming back. Ξοδεύει πάρα πολύ ενέργεια, όντας πάρα πολύ στο σωστό timing τόσο στην επίθεση όσο και στην άμυνα. Then I am satisfied about him in any position that I put. Είμαι ικανοποιημένος. Είμαι ικανοποιημένος σε όποια θέση και να τον βάλω, γιατί δίνει πάρα πολλά σε αυτήν την ομάδα. It's too early now to discuss about other options. Είναι πολύ νωρίς να μιλήσουμε για οποιαδήποτε άλλη επιλογή αυτή τη στιγμή. End of November, we have one month and. Είναι τέλος Νοέμβρη, έχουμε ακόμα ένα μήνα. Time to talk and to make. Και πολύ χρόνο για να πάρουμε τις σωστές αποφάσεις και να συζητήσουμε ό,τι χρειάζεται. Παρακαλώ. How important you think is this loss of some points, of 2 points today, since Olympiacos and ΑΕΚ passed successfully from this stadium? We'll talk about this in end of April. Θα μιλήσουμε γι' αυτό στο τέλος Απριλίου. Until then, it is a league and it's game after game. Μέχρι τότε είναι ένα πρωτάθλημα και πάμε παιχνίδι με παιχνίδι. Sometimes teams lose points with different teams that we win against them. Κάποιες φορές οι αντίπαλοι μας, οι διεκδικητές, οι υπόλοιποι χάνουν βαθμούς απέναντι στις ομάδες που εμείς έχουμε κερδίσει. But from what I remember, was very tough games also for these two teams. Αλλά από ό,τι θυμάμαι ήταν πολύ δύσκολα παιχνίδια τόσο για την ΑΕΚ όσο και τον Ολυμπιακό. Δεν έχουμε μια καλή σχηματίση, μια καλή εικόνα για τον Μαραντίνο. Τι βλέπει ο ίδιος ο κ. Κουτσέσκου και η ενημέρωση είναι αν έχει. Ωραία. If you're satisfied from the performance of El Kadouri in general, because they don't see something special from the way they see the game. And after Kyriakos will make one announcement, I don't know. Sometimes from people that are outside, is this for coaches? He understands very well the quantity and also the quality, not in the last moment, but the quality of the work. Κάποιες φορές υπάρχει αυτή η άποψη για τον κόσμο που βλέπει απ' έξω, αλλά ένας προπονητής βλέπει διαφορετικά το πόσο ποιοτικά και ποσοτικά πράγματα μπορεί να δώσει στην ομάδα. Χωρίς να είναι, να έχει κάποιο χαρακτήρα που θα κρίνει παιχνίδια, αλλά δίνει πάρα πολύ. I would have asked a lot to score in the previous game just to relieve himself. Θα ήθελα πάρα πολύ να σκοράρει στο προηγούμενο παιχνίδι, έτσι ώστε να ανακουφιστεί, να πάρει αυτή την αυτοποίθηση που χρειάζεται αυτή τη στιγμή. Because deserves. Γιατί το αξίζει. Today also running, pressing, coming, keeping the ball when we made these changes to push more. He came in the middle and he runs a lot. He made 2 fantastic diagonals that leave Andre and Leo Matos in good position for crosses. Και σήμερα τρέχοντας, πιέζοντας και επιστρέφοντας και στην θέση που τον χρειαστήκαμε στο κέντρο του γηπέδου, κατάφερε να δώσει 2 πάρα πολύ καλές μπαλιές στον Matos και στον Βιερίνια που μας οδήγησαν σε 2 πολύ καλές ευκαιρίες.